Οι αρχαίες ελληνικές παραδόσεις κρατήθηκαν στον Πόντο με τρόπο θαυμαστό. Η ατσάλινη ψυχή του ποντιακού λαού στάθηκε ανυποχώρητη σε κάθε είδος πιέσεως. Ο ποντιακός ελληνισμός εμεγαλούργησε. Με τον ξεριζωμό των ποντίων το 1922 από τις προαιώνιες εστίες τους, όπου έζησαν επί 3.000 χρόνια, τους επλήγωσε την ψυχή. Όμως η ιδιαίτερη πατρίδα, ο Πόντος, θα παραμείνει αλυσμόνητη. Οι Πόντιοι δεν θα λησμονήσουν ποτέ την ιστορία τους. Η αγάπη τους θα θερμαίνει πάντοτε τους θρύλους και τις παραδόσεις που είναι δεμένοι με την ίδια τη ζωή τους. Θα είναι πάντοτε νοσταλγία εκείνου που έρχεται σαν επιταγή από το παρελθόν, που φωτίζει το παρόν και δίνει λάμψη στην πορεία του μέλλοντος. Τραγουδά ο Χρύσανθος και παίζει λύρα ο Γιωργούλης Κουγιουμτζίδης. Demo